Ian και Σερετία στο Τορόντο τη Καναδά. Κάθομαι στην Νέα Νιόρκη. Demeter έντονα συντραπεζούντα, ασοκάρς και ασυγκρόμνα. Και κάθομαι στην Βοστόνη. Κάθομαι στο Σιάτλ. Το όνομα μεν Μιλτιάδης Τσαβδαρίδης. Εμέν λέγνε μεν Ουρανία. Εμέν λέγνε μεν Αφροδίτη. Εμέν λέγνε μεν Ελένε. Εμέν λέγνε μεν Ιζουμί. Τώρα μαθάνω να καλατσεύω ποντιακά από την δασκάλανε μου την Αρχοντούλα την Κωνσταντινίδου. Και πολλά αρέσμε να μαθάνω ποντιακά. Πολλά χαίρομαι, το μαθάνω και καλατσεύω ποντιακά με την δασκάλτσα μου την Αρχοντούλα. Τα ποντιακά πολλά αρέστα μεν. Θέλω να μαθάνω κι άλλο πολλά. Τα ποντιακά εφτάγνε μεν και θυμούμε Demeter's. Σερετίας, ασοσιάτο.